την πρόεδρο της Ομοσπονδίας Συλλόγων Εργαζομένων Υπουργείου Εργασίας και γραμματέα του Συλλόγου Εργαζομένων στην Επιθεώρηση Εργασίας, στο ΣΕΠΕ δηλαδή, την κυρία Σταυρούλα Παπαδημητρίου, που την αναζητούσαμε νωρίτερα, αλλά δεν μπορούσαμε να φτάσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί της. Κυρία Παπαδημητρίου, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα και σας ευχαριστώ και για την υπομονή σας. Αλλήμον. Εντάξει, είναι ανθρώπινο. Συμβαίνει σε όλους μας με τα κινητά κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, πάμε μόνο γρήγορα γιατί έχουμε λίγο χρόνο. Ναι. Έχει βγάλει μια ανακοίνωση ο Σύλλογος Εργαζομένων στην Επιθεώρηση Εργασίας, όπου μεταξύ άλλων αναφέρεται στην υποστελέχωση. Έχετε κάνει πολλές φορές καταγγελία για την υποστελέχωση της υπηρεσίας τα τελευταία πολλά χρόνια. Λέτε όμως ότι έχουν φτάσει πλέον 4 εργαζόμενοι να είναι αρμόδιοι για 12.000 επιχειρήσεις σε Τρίκαλα και Καρδίτσα. Και είναι φοβερός ο αριθμός. Είναι φοβερός ο αριθμός και λαμβάνοντας υπόψη και το δεδομένο ότι σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ, η Θεσσαλία συνολικά ήταν και η δεύτερη περιφέρεια σε εργατικά ατυχήματα που μας έδωσε. Ακόμα και με τα επίσημα στοιχεία της υποκαταγραφής, η Θεσσαλία είχε δώσει δεύτερη, ήταν πάνω και από την Αττική ως εργατικά ατυχήματα, που σαφώς δεν έχει τόσο εργατικό δυναμικό. Δηλαδή έχει βιομηχανικές μονάδες, μας έχει δώσει δεδομένα και γι' αυτό το λόγο μαζεύουμε, ξέρετε, τα δεδομένα. Όχι γιατί είμαστε τιμωρήχοι για τα εργατικά ατυχήματα. Ναι, εδώ τώρα, μια που λέτε αυτό, ήταν πολύ σφοδρή η επίθεση του κυβερνητικού εκπροσώπου και σε εσάς, στην Επιθεώρηση Εργασίας και στην ΟΣΕΤΕ, δηλαδή στον κύριο Στοημενίδη, για τα στοιχεία που έχουν δοθεί για τα εργατικά ατυχήματα και δυστυχήματα, και επιμένει ότι αυτά είναι πολύ λίγα και ότι είμαστε στην 3η θέση μείωσης των εργατικών ατυχημάτων κιόλας. Ναι. Και εκεί κάπου μίλησε για την Βορύχους. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς πέρα από τα δεδομένα έχουμε και την εμπειρία στην επιθεώρηση εργασίας. Όταν δηλαδή έρχονται οι άνθρωποι που μου λένε ξέρετε, με έπεισε ο εργοδότης να μην δηλώσω το εργατικό ατύχημα και τώρα με απέλυσε και τι να κάνω. Αυτά τα δεδομένα εμείς ξέρουμε από πρώτο χέρι ότι δεν καταμετρούνται. Ξέρουμε, ας πούμε, ότι ο ηχολήπτης που είχε ατύχημα στο δρόμο για να πάει στα Γιάννενα από τη μία συναυλία στην άλλη, επειδή ο καημένος πληρώνονταν με μπλοκάκι για να επισύσει, για να μην έχει ευθύνη ο εργοδότης του, δεν θεωρήθηκε εργατικό ατύχημα. Και πήγε μετά από ατελείωτες ώρες εργασίας, κουρασμένος. Δηλαδή, να δώσουμε και το πλαίσιο, ενώ να καταλάβουν και οι ακροατές μας για τι πράγμα μιλάμε. Ναι. Ή ας πούμε αμφισβητούμε αν ο εργαζόμενος στη Ρόδο που πέθανε τελευταία, ενώ το εργατικό του ατύχημα είχε συμβεί το Δεκέμβριο, έχει καταγραφεί. Θα καταγραφεί αυτό το θανατηφόρο εργατικό ατύχημα. Δηλαδή υπάρχουν, ειδικά για εμάς που είμαστε στο πεδίο και είμαστε και εμείς η επιθεώρηση, δυστυχώς είμαστε και η πρώτη γραμμή υποδοχής των καταγγελιών, των παραπώνων και των εργαζομένων. Καταρχήν διαπιστώνουμε στην πράξη την υποκαταγραφή. Βλέπουμε και έχουμε και εμείς την πραγματικότητα να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Και παρεμβαίνουμε σαν σωματείο στο αντικείμενο της δουλειάς μας, όχι διεκδικώντας αμοιβές ή ωφέλη για μας. Παρεμβαίνουμε για να προωθήσουμε τους ανθρώπους της δουλειάς που έρχονται στα γραφεία μας και ζητάνε από εμάς να τους προστατεύσουμε. Άρα πάμε να το συνοψίσουμε λίγο, κυρία Παπαδημητρίου. Ένα είναι η μεγάλη υποστελέχωση της υπηρεσίας σας. Ναι. Πολύ μεγάλη υποστελέχωση και λίγες οργανικές θέσεις. Γιατί όταν έγινε ανεξάρτητη αρχή, κάποιοι άνθρωποι μετακινήθηκαν στις κεντρικές υπηρεσίες και κοπήκαν οργανικές θέσεις από τις περιφερειακές υπηρεσίες, με αποτέλεσμα να μην υπάρχουν καν και νέες οργανικές θέσεις. Δηλαδή, θέλουμε αύξηση των οργανικών θέσεων ανάλογα και με τις ανάγκες της κάθε περιφέρειας, ώστε οι άνθρωποι να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους. Η υποστελέχωση είναι φαινόμενο των τελευταίων ετών. Των τελευταίων πόσων ετών? Έχει ενταθεί όταν γίναμε ανεξάρτητη αρχή. Γιατί χρειάστηκε να μετακινήσει. Είναι πολλά χρόνια πρόβλημα. Αλλά με την ανεξάρτητη αρχή έγινε πολύ πιο έντονο. Πότε γίνεται ανεξάρτητη αρχή? Γίναμε το 21, στην ουσία μεταφερθήκαμε το 22. Έγινε πολύ πιο έντονο. Βέβαια, ειδικά στα κομμάτια της υγείας και της ασφάλειας, θέλω να πω ότι δεν υπάρχει και ενδιαφέρον για προσλήψη. Γιατί οι συνάδελφοι εκεί είναι άνθρωποι μηχανολόγοι, μηχανικοί, είναι χημικοί, μηχανικοί, είναι ναυπηγοί. Θέλουμε τέτοιες ειδικότητες, γιατί καταλαβαίνετε ποιος θα μετρήσει. Δεν έρχονται με 880 μισθό και χωρίς
δώρο Χριστουγέννων στο δημόσιο να δουλέψουν. Ναι. Δηλαδή, εννοώ ότι... Δεν υπάρχουν και κίνητρα. Δεν υπάρχουν και κίνητρα, βέβαια. Γιατί ξέρετε, εμείς δεν το παίρνουμε το δώρο οι δημόσιοι υπάλληλοι. Ναι. Ναι, βέβαια το ξέρω. Ναι, δηλαδή, οπότε δεν θα έρθουν. Έχουμε και την τρίτη στάση εργασίας σχετικά με αυτό, με το δώρο. Βέβαια αυτό αφορά όχι μόνο την επιθεώρηση, αλλά συνολικά το δημόσιο και έξω από το ΣΤΕ αναφορικά με αυτή τη δικαστική Εδώ απόφαση. είναι ένας μεγάλος δικαστικός αγώνας που κρατάει καιρό. Σας θυμάμαι πάλι πριν από λίγο καιρό έξω από το ΣΤΕ, έτσι. Ναι. Περιμένουμε από το Μάιο που είχαμε καταθέσει την προσφυγή να εκδικαστεί. Δεν έχουμε κανένα νέο και βέβαια διεκδικούμε ίσες αμοιβές στη δημόσια υπάλληλοι με τους ιδιωτικούς. Κυρία Παπαδημητρίου, για την υπόθεση της Βιολάντα, οι συνάδελφοί σας από την περιοχή, τι σας λένε, είχαν κληθεί κάποια στιγμή να πάνε ή όχι? Είχαν κληθεί και είχαν κάνει ελέγχους τόσο κοινωνικοί όσο και τεχνικοί. Τα στοιχεία του τι δουλειά έχουν κάνει οι συνάδελφοί μου που έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά έχουν δοθεί στη διοίκηση της επιθεώρησης της εργασίας. Ναι. Και δεν καταλαβαίνουμε γιατί μέχρι τώρα η διοίκηση αυτά τα στοιχεία που έχει λάβει δεν τα έχει και δημοσιεύσει, ώστε να μην υπάρχουν παρερμηνίες και να περιμένει πόρισμα. Γιατί και να ξέρουμε και ποια ήταν τα αιτήματα, με τι αιτήματα κλήθηκε δηλαδή η υπηρεσία. Με τι αιτήματα κλήθηκε, ναι. Και ώστε να μην υπάρχουν και παρερμηνίες και σκιές για το τι δουλειά έκαναν οι συνάδελφοί μου. Γιατί όταν έχουν κάνει 4 ελέγχους, και το λέει ο κύριος Καραγκούνης, θα πρέπει να πει και τα αποτελέσματα και το τι δουλειά έκαναν σε αυτούς τους 4 ελέγχους που έκαναν και κοινωνική και τεχνική, δηλαδή και για αμοιβές και για θέματα ασφάλειας και υγείας. Μάλιστα. Οπότε καλό είναι να βγει να τα πει, να μην μένουν σκιές. Και επίσης θέλω με την ευκαιρία να πω ότι καλά τα σωματεία που εννοείται θα μπορούσαμε να παρέμβουν και να προλάβουν με τις καταγγελίες τους, αλλά και να ζητήσω και από τους εργαζόμενους που μας ακούνε ότι όταν έχουν τέτοιες υπόνοιες, εμείς η επιθεώρηση εργασίας είναι στελεχωμένοι με λίγους αλλά πολύ παθιασμένους με τη δουλειά τους, οπότε να κάνουν καταγγελίες και στο 15512 και στο site που έχουμε ανώνυμη καταγγελία. Μπορούν να κάνουν ανώνυμες καταγγελίες, δεν είναι ανάγκη να αφήνουμε θύματα, μπορούμε ακόμα και με το ελάχιστο προσωπικό να προλάβουμε. Μάλιστα. Και τους θέλουμε στο πλευρό μας, δηλαδή να μας βοηθάνε να βρίσκουμε τι δεν πάει καλά για να προλαβαίνουμε, γιατί στα εργατικά ατυχήματα μόνο πρόληψη. Και εμείς θέλουμε μόνο για πρόληψη. Καλά στελεχωμένους ελεγκτικούς μηχανισμούς. Ναι. Έτσι. Και αν προλαβαίνω κάτι ακόμα, θέλω να πω ότι η πρόληψη των εργατικών ατυχημάτων θέλει βούληση πολιτική. Όταν η κυβέρνηση βγαίνει απλά να διαψεύσει και να μιλήσει για τιμωρίκους και όχι να δεσμευτεί ότι αύριο δεν θα γίνει κανένα και ότι δεν είναι ανεκτό κανένας εργοδότης να παρεμβαίνει τους νόμους για την ασφάλεια και την υγεία, δίνει λάθος σήμα στους παραβατικούς εργοδότες. Μάλιστα. Δεν μας πειράζει που κακολογεί εμάς. Μας ενοχλεί πιο πολύ το λάθος σήμα που δίνει στους παραβατικούς εργοδότες. Κάνω ό,τι θες και εγώ θα σε καλύψω. Μάλιστα. Και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Βέβαια, έτσι είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Παπαδημητρίου. Να είστε καλά. Η πρόεδρος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Υπουργείου Εργασίας και γραμματέας του Συλλόγου Εργαζομένων στην Επιθεώρηση Εργασίας στο ΣΕΠΕ,